Η αρχή κάθε χρόνου, όπως κάθε αρχή, είναι συνεφασμένη με ένα ελπιδοφόρο και καλύτερο μέλλον. Αυτό σε εμάς τους Έλληνες είναι εύγλωτο, γιατί αντλούμε αστρίευτες δυνάμεις από την ιστορία μας, τις παραδόσεις μας, τις προαιώνιες αξίες και αρχές, τις οποίες τηρούμε ή πρέπει όλοι να τηρούμε. Αυτές θα είναι και οι ευχές μου, να έχουμε ένα ελπιδοφόρο και καλύτερο 2019. Καλή πρωτοχρονιά σε όλους και χρόνια πολλά. Καινούριος χρόνος πάλι ξημερώνει και σβήνεται και χάνε το παλιός. Μαζί του να σβηστούνε κι όλοι πόνοι, το δάκρυ μας η λύπη ως στεναρμός. Ο καινούριος θα μας γαμπάρει στις δόξας στην ολοφωτή κορφή. Στις δόξας στην ολοφωτή κορφή. Χριστέ μεγάλο δύναμε Θεέ μας. Και νέον έτος αρρύθμι, ή του Χριστού περιτομή. Και η μνήμη του Αγίου, ιερά του Βασιλείου. Χρόνια πολλά και ευτυχή, με καθαρή καπνή ψυχή. Με χαρά και με υγεία, με τίτλη, με τη θεία ευλογία. Ευλογημένο το νέο έτος. Φράσω τον κύριο Ταξίαρχο, τον διοικητή του ΚΕΙΠ, τον κύριο Βασίλειο Μπαϊρό και από όλο το στρατιωτικό και πολιτικό προσωπικό του κέντρου. Χρόνια πολλά, ευτυχισμένο το νέο έτος, δημιουργικό, ειρηνικό και εκπλήρωση κάθε στόχο που είμαστε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καταρχήν σας ευχαριστώ για τις ευχές, ευχαριστώ για την παρουσία σήμερα εδώ. Δίνει μια άλλη διάσταση στη γιορτή αυτή, μια όμορφη νότα. Θέλω να ευχαριστήσω για ό,τι κάνετε για την πατρίδα μας, για την ασφάλεια που μας παρέχετε. Γενικά, είμαστε πάντα δίπλα στο στρατιωτικό και πολιτικό προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων. Είναι ένα καθαρό και γνήσιο κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας μας που εκφράζει όλους μας και είμαστε όλοι δίπλα και ιδίως εμείς που έχουμε ένα θεσμικό ρόλο συμπαραστεκόμεθα και νιώθουμε ότι με τέτοιο στρατηγικό και πολιτικό προσωπικό μπορούμε να κοιμούμαστε ήσυχοι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την καλά σας. Να είστε καλά και του χρόνου θα είναι συστατευμένοι στα σπίτια τους και εσείς θα συνεχίσετε τώρα που κάνετε, ευχαριστούμε το κάνετε πάρα πολύ καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ.